Γεια σας. Γεια σας. Με λένε Στέφανο. Το μπούτσο τους. Σύμπαμε εσύ. Λοιπόν, αυτός είναι ο μαλάκας ο Νίκος. Είναι ακόμα ένα επεισόδιο από το Νίκος και Στέφανος. Είναι το 3. Ναι. 3 ολόκληρα, τα βλέπετε. Γάμο, δεν έχω κόψει τα νύχια μου. Πουτσα! Ω μαλάκα. Δεν μου λέτε, ξέρετε τι έχω πάθει. Έχω ραγίσει το πόδι μου. Ξέρετε πόσο πονάει. Καθόλου. Μαλάκα. Ω, μαλάκα. Μια κουράγα. Λοιπόν, όποιος βλέπει αυτά τα βίντεο σίγουρα δεν είναι μαλάκας. Γιατί αυτοί που το Είναι φτιάξαν ψυχανόμαλος. Μαλάκα, η γάμη σου. Οχ, κάτσε μια σταγονίτσα. Έλα, μπήκα. Χαίστηκα. Φου, μαλάκα. Έλα ρε μαλακισμένο. Μόλις φάγαμε τα χάμπουργκερ από το Pizza Hut. Πα! Κάτσε τόσο μια να σκάσουν. Λοιπόν. Τώρα ο κόμις Δράκουλας θα σας κάνει ένα μαγικό. Είναι αυτό μια μαλακία μόνο. Κάτσε, κάτσε. Έκλασε ο μαλάκας. Μαλάκα, βρωμάει! Προσπαθεί να ανασάνει. Α, γάμο τον κόλο της. Γάμο το έχει τρύπα η πούστη του. Την τρύπησε κι αυτή. Λοιπόν, τι λέγαμε. Δεν μου λέτε. Εσείς που μας βλέπετε, πόσο μαλάκες είστε. Πόσο μαλάκες είστε. Σας μιλάει ένας μαλάκας και σας λέει μαλάκα. Ξέρετε πόσο μαλάκες είστε. Μην το παρεξηγείτε το παιδί, είναι λίγο μαλάκι. Πού είμαστε. Α, ναι. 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 Μπακ, μπακ. Συγγνώμη, αλλά μπήκα. Τι έκανες? Μαλάκα, κατεβάσαμε το Battlefield για PlayStation 3. Ναι, και παραγγέλνω από αυτό, το Ναι, Grande μόνο πρέπει Gusto. να είμαστε παρέα ζώο. Τι θε, μωρή? Έλα από εδώ. Πόρνη. Πού στην καριόλη. Μαλάκα, στα προηγούμενα βίντεο δεν μας άκουγαν. Λες. Μαντέψε τι χομπί έχω. Τα αντίθετα με αυτόν. Αυτός είναι το χομπί του. Είναι hacker, είναι και καλά για πλάκα έτσι και καλά αφού δεν ξένα ούτε να βγάζει ιούς. Είναι μαλάκας. Μετά να κάθεται και να παίζει με τις ώρες στον υπολογιστή. Αυτό είναι μια αλήθεια. Ναι. Μετά τι άλλο? μετά να βαριέται. Να μην θέλει να κάνει τίποτα. Τίποτα απολύτως όμως. Αλήθεια λέω. Εμένα είναι το parkour. Παπάγια, τίποτα Το δεν ξέρει από graffiti. Α, parkour. ναι, και αυτός, Το ζώο. και αυτός κάνει graffiti κιόλας ο μαλάκα. Λοιπόν, άμα θέλετε να μπείτε στην crew του TBC, ρωτήστε το μαλάκα για πληροφορίες. Είμαι Ο leader της TBC και να πάτε να γαμηθείτε. Για, σίγουρα να έρθετε. για περισσότερες πληροφορίες, αναζητήστε στο 90-11-855-55. ψέματα λέει. Μπείτε στο site 89.com, οκ. Μαλακίες λέει. Πλάκα κάνω και χιτσόντες.
FIFA, πήρα και iPod, Παπάρια πήρε. έχω και iPad. Δεν το έχει, παιδιά, μην το πιστεύω. Μόνο iPod έχω. Λοιπόν, Τα παπάρια του έχει. τι σκάσε! Εσύ δεν έχεις καν παπάρια και μιλάς μαλάκα. Εγώ έχω κάτι άλλο που σου μπαίνει κάπου. Ναι, δονητές έχεις μόνο μαλάκα και τους χώσεις τον κόλο σου. Ναι. Μάλλον εσύ στο δικό σου. Είδες, σ' αρέσει να στο χώνουνε, τραλαλαλαλα. Κοιτάξτε παραμένω. Αεροπλάνο. Θα παίξει ένα παιχνίδι με αεροπλάνα και πυραυλάκια. Βίντεο Βλέπω είναι, στο μαλάκα. μέλλον. Κοιτάξτε από αυτή την κρυστάλλινη μπάλα. Το ή βλέπω το μέλλον είναι κλεμμένο. Μην τον ακούτε, είναι μαλάκας. Έλα, μπλάκα, το έχω κλέψει το παραδέχομαι, αλλά τέλος πάντων, χαίστηκα. Φέρ' το μαξιλάρι. Το έχει ένα στο μπούτσο. Σιγάμισε τώρα. Τι κάνεις ρε μονή, αυτό ήταν δικό μου. Ξέρεις ποιος είναι αυτός? Ο Μπος Φουγκαράκης. Ναι, η πουτσα. Ξέρεις τι κάνει? Σε γαμάει. Ακριβώς, σε γαμάει. Αχα, έλα εδώ Νίκο. Μαλάκα. Έλα ρε και επειδή δεν ξέρεις να κάνεις εσύ σεξ. Θα τη γαμίσω ρε μαλάκα. Πολύ καλό πούστη γκέι μαλάκα. Λοιπόν, μην τον Κάτσε ρε ακούω. πορνόγυρος. Το γαμώτο μου την είπε ο πούστης. Πορνόγερος. Όχι, μαλάκα. Όχι. Έλα, κάτσε. Έλα σταμάτα, το είναι στο δικό μου λογαριασμό. Χαίστηκα ρε μαλάκα γαμώτο. Είναι στο πάρκι 32! Στα γουρουνάκια! Άω, μη με τσιμπάς. Λοιπόν, είδατε ένα ακόμα βίντεο. Στεφ, Νίκος. Τα τρία! Ναι.